So, μπορεί να έχει μπει για τα καλά το chapter 5 τώρα, δηλαδή 3 μέρες, αλλά ας δούμε τώρα κάποιες ενδιαφέρουσες στιγμές από το OG season, τέλος πάντων, από το προηγούμενο, στην προσπάθειά μας να ολοκληρώσουμε το OG Pass που κράτησε λιγάκι. Have fun and enjoy. Α, ήρθε κύκλος, πάμε να φύγουμε! Oh fuck, όντως. Έλα εδώ. Ανέβα! Το μικρόφωνο σου να ξέρεις δεν το άντεξε όλο αυτό και το κόψε στη μέση. Δεν γελάω με αυτό που κάνεις, ακόμα με το πώς το χειρίζεσαι. Εγκεφαλικό. Με δικά σου λόγια. Προσπαθώ. Δεν γελάω με αυτό που κάνεις, γελάω με το πώς το χειρίζεται το μικρόφωνο σου. Το μικρόφωνο μου έχει πάθει 3 κοκομπλόκα. Ah, that makes two of us. Damn! Get over here, you juicy boy. Assault rifle, γίναμε. Christmas και early. Θες? Καλά. Ναι, ρίξα. Δεν έχεις άλλο. Αυτά δύο είχε μόνο ρε μπρο. Και πέθανα. Και 2 άτομα. Αμάδρε. Δεξιά σου. Όχι. Κάνω εγώ τους οίκους τώρα. Θα πεθάνω. Δεν παθαίνεις τίποτα φίλε μου, ηρέμησε. Κυριολεκτικά έχω 27 ζωή. Γι' αυτό πήγα να πεθάνω. Αυτό το πάρω Και εγώ. έχει άλλο άτομα. Τώρα πεθάνω, εντάξει. Ναι, Εντάξει ρε μαλάκα, εντάξει. Την κατάλληλη στιγμή, βεβαίως. βέβαια. Έτσι πάει. Πουτάνες, πουτάνες. Θα σας βρω εκεί που κοιμάστε, θα έρθω να τα αυτιά σας. Τι? Ναι. Tilted. Φύγαμε. Έχουμε πεθάνει στα πρώτα 3 λεπτά. Χθες. Α, ήμουν λίγο πιο φιλόδοξος. Το πήρα λίγο πιο σοβαρά. Το θεώρησα ότι είμαστε λίγο καλύτεροι από το χθες. No. Dead. Very dead. We are. Dead. I cannot... Τι είναι όλα αυτά Πάμε τα εδώ. κίτρινα? Τι είναι όλα αυτά τα κίτρινα? Αυτό είναι όπλο, μ***. Αυτό μ***α είναι όπλο. Μ***α αυτό είναι όπλο, είναι κίτρινο, χρυσό όπλο. Δεν ξέρω να μιλάω. Είναι minigun. Είναι minigun! Δεν είδα ποτέ που πήγε στην εξή γιατί απλά έβλεπα το minigun. Κυριολεκτικά σε άφησα για τις πουτάνες. Damn! Οκ. Πού είναι? Έχω ξεχάσει το map ρε. Κάτι ακούω, τι είναι αυτό το σαν δεινοσαυράκι που ακούει? Honestly δεν έχω ιδέα τι ακούς. Οκ. Κάπου έχει, εδώ είναι ρε. Πω, δεν θυμάμαι. Έχουμε τόσο καιρό να παίξουμε σε αυτό το map που δεν θυμάμαι τα... Μου παίρνει ώρα να βρω τα κατατόπια, τα κρυφά, τα μυστικά, τα... Ξέρεις τι εννοώ. No. Δεν πειράζει. Ο Καρέναν. Έρχομαι. Ήταν εξευτελιστικό το πως πέθανε μπρο. 3 shots μου πήρε. Ακόμα έρχομαι. Α, είναι shotgun. Εννοώ ακόμα έρχομαι. Pump shotgun move, μ***α γάμισε. Πήρε ένα τζαμπέ double kill. Το tactical το move είναι ακόμα. Το tactical το move, αυτό εννοώ. Ναι ρε, είναι it's sexy. Και χρυσό infantry rifle, γίναμε. Dual pistols. Αφήνω ένα move SMG. Και χρυσή μπαζούκα, γίναμε.
I'm dripped out. Είναι μακριά λες το κουτί. Α, και κάπου σκοτώνονται. Βλάκα! Παιδί του Ιδρύματος, πέθανες σαν σκύλο στο δρόμο! Εντάξει, οκ. Πού να έχεις χάσει κιόλας μα. Ισχύει, ο τυπάς δεν με χτύπησε καν. Δεν πρόλαβε ούτε καν να βαρέσει. Και του πάτησα 2 σοτγκανιές, μαλάκα. Τον άφησα ανάπηρο. I can feel it. Κι άλλο σε μένα πάνω. Αν χρειαστείς κάτι, Ω, τίποτα δεν χρειάζομαι. τρόμαξα. Φίλε, δεν έχεις ιδέα τι έχω κάνει εδώ, ρε. Μαγειρεύω, φίλε, δεν παίζω Fortnite. Bro is cooking. Ω, κι άλλος. Κι άλλος στη λίστα με τα πτώματα! Οκ, ξέρει και καλή. Ευτυχώς που δεν σε έχω στο ηχεία τόση ώρα. Φαντάσου. Έξωση ρε, instant έξωση. Σε στέλνουν μήνυμα. Θα μπορείς να χαμηλώσεις τις τσ***ες, σε παρακαλώ. Πάμε προς το gunfight, έχει ένα northeast. Μισό. Είναι ένας τυπάς μες στη λίμνη, έκανε grappler προς τα αριστερά από το βουνό τώρα. Δεν ξέρω πού. Α, μπροστά μας. Κάπου το άκουσα. Knockdown! What the fuck, έφαγε knock από fall damage μάλλον ο τυπάς. Κάπου εδώ, ναι. Λεμάω. Πίσω μας, Πάμε πίσω τον μας. Με jetpack. Σπασμένος. Δεν μπορώ να ανέβω. Σκότωσα τον άλλο. Heavy sniper και airstrike. Γεια σου minigun. Αν θες πάρ' το C. Hello, Να, heavy να, να. sniper. Έχω πολύ καλό loadout, δεν το αλλάζω. Μόνο την μπαζούκα θα άλλαζα. Έχω μια μπαζούκα. Κάποιος πέφτει ή ανεβαίνει. Glider τέλος πάντων εδώ γύρω. What the Έχει. fuck? Who threw that? Πώς πέταξε. Από πάνω το έριξε νομίζω. Πάμε να φύγουμε προς τον κύκλο, έλα πάμε να φύγουμε. Είμαστε πολύ μακριά. Παραλίγο να με πετύχει αυτό. Είναι ότι πας. Τον μπάτσα 2 σφαίρες με το infantry rifle. 3! Είναι. Πώς? Πάνω στο νησί εκεί πέρα. Ο ίδιος είναι με το λευκό το skin. Marshmallow. Κάτσε. Πάμε προς τη zone, πάμε Ooh, that's kind of small. στη zone. Όχι ρε, για λίγο θα τον είχα πετύχει. Είναι μείον 90 κάτι, μείον 100 κάτι από τα shields. Δεν γίνεται να τον αφήσουμε έτσι τώρα. Πάει πάρει την κάρτα να τον σηκώσει. More kills. No, that's not how it works. Δεν το βλέπω. Ούτε εγώ. Έχει κι άλλο κουτί. Πάμε στο κουτί. Πάμε. Αν και είμαστε πολύ ανοιχτά εδώ πέρα και δεν βρήκαμε τον πρώτο. What's the worst you can do? Μην απαντήσεις. Θα μάθουμε. Grapple glove! Το βάλανε! Τι πήρες? Grapple glove. I am Spider-Man. Οκ. Πάμε προς Fatal.
Ό,τι καλύτερο. Ναι, ναι. Στο άλλο κουτί. Λεμάω. Μην τρέξεις πολύ, μην πας πολύ μπροστά. Θα πάθεις ό,τι έπαθες στον μπρο που σκοτώσαμε. I am scouting. Πες μου ότι είναι πάνω στο δέντρο η μ***ια. Κάποιος πυροβόλησε. Α! Dead. I did it. Είναι κι άλλος ένας πίσω. Move tactical, let's go. Άρα και τα μικρά... Α, έχει shield. Έβαλες, ωραία. Ήτανε Doom αυτό που νόκαρε εδώ πέρα, δεν ήταν? Ναι, μάλλον. Πρόσεχε. Ναι, βρήκα το πτώμα του. Γαμηθούμε ξαφνικά. Ηρέμησε όλα κομπλέ. A few moments later. Ρε! Μπαμπα Γιάγκα. Κάποιος άλλος πυροβολάει μακριά, νομίζω. Ναι. Δεν είδες. Α, εκεί είναι. 70. Α, εκεί. 70 και dead. Fair. Τώρα να αφήσω το χρυσό μου proximity και να πάρω το RPG ή να κρατήσω το χρυσό μου proximity και να ανοίξουμε το κουτί. Έρχονται με... τέτοια. Κρίμα πες τους. Με zipline. Βρήκα την απάντηση. Έρχονται με zipline από northwest, νάτος. Ένας είναι με zipline αριστερά. Βλέπω ένα να πετάει, δεν βλέπω τι άλλο γίνεται. Glider πήγε μες στο δάσος. Ανέβω πάνω, κάπου. Να μπρο. Το βλέπω. Πάει πιο δεξιά. Όχι ρε μ***κα! Φύγε, φύγε. Θα βρούμε καλύτερη κάλυψη. Ναι. Ναι, πέτυχα 132. Το πίσω μου. Πόσο πίσω σου? Με σκότωσε. Fuck. Πούσαρα τον άλλον γιατί έρχονταν από πίσω μου. Αγνώρισα τις μαλακίες μου. Κάπου εδώ κοντά είναι αυτός που με σκότωσε. Ξέρω, εδώ είναι. Νάτος. Έλα ρε έλα! Αχ. Κοίτα που σου λέω, 22. Είναι δυνατόν.